Το πρόγραμμα Εξοικονομώ είναι ένα λαϊκό πρόγραμμα, χρήσιμο για τους κατοίκους γιατί εξοικονομούν ενέργεια, χρήσιμο για την οικοδομή γιατί συμβάλλει στην αναζωογόνηση της οικοδομής, χρήσιμο για το περιβάλλον διότι συμβάλλει στην ενεργειακή εξοικονόμηση και σε μια καλύτερη ποιότητα ζωής. Είναι ένα πρόγραμμα που ξεκίνησα προσωπικά το 2009 και χαίρομαι που το έχει αγκαλιάσει ο κόσμος. Στην πρώτη του φάση, τώρα, πριν από μερικούς μήνες, είχε καταρρεύσει η πλατφόρμα και υπήρχαν μεγάλα οργανωτικά προβλήματα. Επιχειρήσαμε να τα αντιμετωπίσουμε και σε πολύ μεγάλο βαθμό αντιμετωπίστηκαν. Βεβαίως, τα χρήματα είναι πεπερασμένα. Εδώ στην Ήπειρο, κατευθείαν την πρώτη μέρα, εξαντλήθηκε ο προϋπολογισμός και είμαστε σε επαφή με τις υπηρεσίες του Υπουργείου και με τον Περιφερειάρχη, τον κύριο Καχρημάνη, ώστε να αυξηθεί το ποσό και έτσι κι αλλιώς θα επανέλθουμε με μια καινούρια φάση. Πάντως, το σύστημα είναι απλό, είναι ηλεκτρονικό. Η λογική είναι ότι όποιος πρώτος υποβάλει αίτηση, αυτός και εξυπηρετείται, διότι διαφορετικά θα ήταν ένα θέμα κλασικού ελληνικού ρουσφετιού. Και προφανώς θέλουμε να μείνουμε μακριά από αυτή τη λογική. Επίσης είναι σημαντικό ότι έχει επιλεγεί μια διαδικασία που τη μέρα που υποβάλλεις την αίτησή σου κλείνει και το θέμα για σένα. Θα προχωρήσει και στις άλλες ελληνικές περιφέρειες τις επόμενες μέρες και θα επανέλθουμε, όπως σας είπα, με καινούργια φάση και περισσότερα χρήματα. Α, δεν προβλέπετε δηλαδή περισσότερα χρήματα σε αυτή τη φάση για την Ήπειρο μέσα από χρήματα της περιφέρειας ενδεχομένως ή το εξετάζετε? Θα κλείσει αυτή η φάση και θα το δούμε με τον Περιφερειάρχη και με τις αρμόδιες υπηρεσίες. Θέλω να σας πω δύο κουβέντες, έτσι μια προσωπική μαρτυρία για το μονάδα της ολοκληρωμένης επεξεργασίας των αποβλήτων. Διότι ήμουνα εκείνος που υπέγραψε τη μονάδα αυτή ως Υπουργός Ανάπτυξης το 2014, την ίδια μέρα που είχα υπογράψει και για την Κέρκυρα απέναντι. Τούτο εδώ το εργοστάσιο, παρά την άμυνα οπισθοφυλακών μιας μερίδας του ΣΥΡΙΖΑ, τελικά ολοκληρώθηκε το 2019, φέτος, και νομίζω αναβαθμίζει συνολικά την ποιότητα ζωής στην περιφέρεια. Απέναντι, στην Κέρκυρα, ο Περιφερειάρχης τότε του ΣΥΡΙΖΑ αποφάσισε να ακυρώσει την προσπάθεια και τελικά αυτή η προοδευτική εντός εισαγωγικών πολιτική έχει οδηγήσει σε αυτή την εξαιρετικά προβληματική κατάσταση απέναντι στην Κέρκυρα. Και νομίζω όλοι οι πολίτες και εδώ και σε όλη την Ελλάδα πρέπει να κρίνουν πού είναι η καθυστέρηση και πού είναι η πρόοδος. Εγώ νομίζω ότι η πρόοδος είναι εδώ. Γιατί εδώ ακολουθήσαμε μια λύση ευρωπαϊκή, μια λύση που εφαρμόζεται παντού, μια λύση κοινή λογικής. Αν εκκληθείτε να συνυπογράψετε κοινή υπουργική απόφαση για την μεταβάρωση σκουπιδιών από την Κέρκυρα ή από τη Λευκάδα, ας πούμε, θα το κάνετε προσωπική σας άποψη? Αυτά είναι θέμα του συνολικού σχεδιασμού. Έτσι κι αλλιώς θα αναθεωρηθεί, έχουμε υποχρέωση να το κάνουμε, ο εθνικός σχεδιασμός αλλά και ο περιφερειακός σχεδιασμός. Το ζήτημα είναι να βρεθεί μια λύση στην ίδια την Κέρκυρα. Αυτό είναι το σημαντικό. Όποιες εμβαλωματικές λύσεις θα εξεταστούν με γνώμονα και τη δημόσια υγεία, αλλά το βασικό, και γι' αυτό ήταν και εδώ η Περιφερειάρχης, η κυρία Κράτσα, είναι να βρεθεί μια σύγχρονη ευρωπαϊκή λύση στην Κέρκυρα.